Ευλόγησον Δέσποτα. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αΐ και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιος ο Χριστός. Για το συλλάβε δείξας ωραίο αντίτα, ο Αγίος Κυρώματος της δόξης ο Κύριε, κατέωσον. Ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου. Ειρήνη πάση και το πνεύμα σου. Και του κατά Ιωάννη την Αγία Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Πρόσχομαι. Δόξα σοι Κύριε, δόξα σοι. Το Κύριο Κύριο γένετο τα εγγένεια της Ιερουσαλήμης και χειμώνην και περιεπάθη ο Ιησούς εν του ιερού εν της τώρα του Σολομώντος. Εγκύκλωσαν ον αυτόν οι Ιουδαίοι και έλεγαν αυτό έως πότε την ψυχή ημών αίρης, εισι ο Χριστός υπέμειν παρησία, απευρύθη αυτή εις ο Ιησούς, είπαν ημίν κι ο πιστεύετε, έργα αεγώπιο εν το νοματίον, εν το νόμο του Πατρός μου, ταύτα μαρτυρή περί μου, αλλη μη σου πιστεύετε, που γαρέστε εκ των προβάτων των αιμών, καθώς είπαν ημίν τα πρόβατα τα αιμά της φωνής μου ακούει, καγωγινός που αυτά και ακολουθούσι μη, καγώς ζωήν αιώνιον, είδω μη αυτή. Άρθητε πηλαιώνει και εισελεύσετε ο βασιλεύς της δόξης. Εισελεύσετε ούτως ο βασιλεύς της δόξης. Κύριος κρατεός και δυνατός, Κύριος δυνατός εν πολέμου. Άρατε πύλαση άρχοντες ημών και επάρχητε πηλαιώνει και εισελεύσετε ο βασιλεύς την δόξη. Κύριος κρατεός και δυνατός, Κύριος δυνατός εν πολέμου. Ιδιαίτερα στην οικογένεια τώρα του φίλου, του συγγενείς και του φίλου των Χριστών για οργία. Καλή δύναμη, καλές γιορτές. Μακαριότητε, με ιδιαίτερη χαρά σας υποδεχόμαστε για την παραφέτος στην Καλωρίδα και χαιρόμαστε που ήρθατε μαζί μας να μας ευλογήσετε και να τελέσετε τα θυρανίξια του Ιερού Ναού του Καθηδρήματος. Ο ναός αυτός, όπως γνωρίζετε, χτίστηκε στη μνήμη ενός νέου παιδιού που άφησε από τον κόσμο, του Γεωργίου, και ο Σεβαστός Πατέρας του θέλησε στη μνήμη του να χτίσει αυτό το ναό. Θυμάμαι ότι από την πρώτη μέρα που ήρθα στην Αγωρίδα, με παρακαλούσε να γίνουν αυτά τα θυρανίξια. Είχα υποσχεθεί ότι θα έρθω κι εσείς. Και νομίζω σήμερα είναι μεγάλη και η χαρά του και η συγκίνησή του, αλλά και όλων που επιτέλους καταφέραμε να γίνουν τα θυρανίξια και να μας ευλογήσετε. Σας ευχαριστούμε που γνωρίζετε στον τρόπο να έρθετε και ευχόμαστε πάντα ο Θεός να σας χαρίσει υγεία, δύναμη και την πολλά. Είναι μια συγκινητική ημέρα σήμερα, αλλά και μια εκπλήρωση μιας υποσχέσεως σε πολύ χρόνο, έχουμε αλλαγήσει και μπροστά, όταν είχαμε συναντηθεί με τον Κρίσμα. Είχαμε ζητήσει για την ιστορία του Ναϊδρύ και του είχα πει αν μπορέσει να έρθω εγώ να τα κάνω. Πράγματι έρθει να πει, δεσπότης δικός μου, και σήμερα είναι να εκπληρώσουμε αυτό και να ευχηθώ τα γένεια τώρα και ολοκλήρωση προς τη λειτουργία του ναού αυτού να είναι μια παρηγοριά, μια ζεστή συμπαράσταση στην οικογένεια του κύριου. Να σας ρωτήσουμε λίγο και για το σύμφωνο συμβίασης, μια και σας βρίσκουμε εδώ. Εντάξει τώρα. Έλεγε ότι η Εκκλησία και πιστεύοντες. Αυτοί που είναι στην Εκκλησία και πιστεύουν έχουν έναν τρόπο ζωής. Ό,τι είναι έξω από αυτό το βάρος είναι εκτροπή από τη ζωή. Πώς μακαριότατε όλα δεν είναι παιδιά του Θεού. Όλα είναι παιδιά του Θεού, αλλά δεν μπορούμε να τους λέμε ότι κάνουν όλα τα καλά.
Είναι γεγονός σπανιότατο και είναι ευλογία Θεού σήμερα να έχουμε αυτή την υψηλή τιμή της ευθύς παρουσίας του Μακαριωτάτου Αρχιεπισκόπου Αθηνών και Βάσης Ελλάδος, κυρίου Ιερονύμου, στο Δήμο μας. Η επίσκεψη στο Δήμο Ναυπλίων του Μακαριωτάτου μας δεν έχει απλώς ένα εθιμοτυπικό χαρακτήρα, αλλά αποτελεί μια ουσιαστική πράξη συμμετοχής στα δρόμενα της τοπικής μας κοινωνίας. Άναρχος Θεός καταπέμπηκε και την Παρθένο κατόρχησε. Ερουρέ, μερουρέ, ερουέ, ρουέ, ρουέ, και δεσποινά. Βασιλεύς των όλων και Κύριος, ήρθες στον Αδάμ, αναπλάσαστε. Ερουρέ, μερουρέ, ερουέ, ρουέ, ρουέ, και και σεβασμού, σας καλωσορίζουμε στο Δήμο μας, στο Δήμο Ναυπλίων. Σας υποδεχόμαστε λοιπόν σήμερα εδώ, στο κλειστό γυμναστήριο Ναυπλίου, μαζί με τους μαθητές και τους εκπροσώπους της εκπαιδευτικής κοινότητας, πράξη που κινητοποίησε αυθόρμητα και αληθινά η άφηξή σας. Ο Δήμος Ναυπλίων Μακαριώτατε είναι μια πόλη που ευλογήθηκε με φυσικό πλούτο απροσμέτρητο και με ανθρώπους που ξέρουν να αγαπούν, να μοιράζονται και να δημιουργούν. Ο Δήμος Ναυπλίων Μακαριώτατε έχει και ισχυρές θρησκευτικές καταβολές, οι οποίες διατηρούνται ακμαίες χάρη στις δραστήριες και ιστορικές μονές του. Την Ιερά μας Μητρόπολη και το ακατάπαυστο έργο των κληρικών, οι οποίοι τη δύσκολη τούτη χρονική συγκυρία, υπό την εμπνευσμένη καθοδήγηση του Σεβαστού μας Μητροπολίτη, συμπαραστέκονται με σεμνότητα, διακριτικότητα, αποτελεσματικότητα και αγάπη σε κάθε αξιοπαθούντα άνθρωπό μας, επιτελώντας έργο πολύτιμο. Θαυμαστή επίσης είναι η συνεργασία και η συνδρομή της τοπικής μας Εκκλησίας σε κάθε ανθρωπιστική πρωτοβουλία και δράση που υλοποιούν οι αρχές και οι φορείς του τόπου μας. Μακαριότατε, με σεβασμό σας παρακαλώ να ευλογήσετε το Δήμο μας και τους κατοίκους του. Σήμερα περισσότερο από ποτέ νιώθουμε καταλυτική την ανάγκη να ζήσουμε συντροφιά με την αλήθεια. Αυτή την αλήθεια σας παρακαλώ περιγραμμικά να μας βοηθήσετε να γνωρίσουμε. Να συνδράμετε με την ευλογία σας και θεόπνευστη συμβουλή σας και την ιερότητα του παρανθρώπινου έργου σας στην καθαρότητα της ψυχής μας, ώστε να σταθούμε δυνατοί στις δοκιμασίες, να μην χάσουμε ούτε την πίστη μας, ούτε την ανθρωπιά μας. Να αναγεννηθούμε, να αναγνωρίσουμε τα λάθη μας και να διδαχτούμε από αυτά. Να αλλάξουμε τις νοοτροπίες που μας οδήγησαν ως εδώ και να ενισχύσουμε τις δυνάμεις μας για τη δημιουργία μιας καλύτερης επόμενης μέρας. Και εμείς σας ευχόμαστε ο μεγαλοδύναμος Θεός να σας παρέχει πλούσιες δωρεές, υγεία, φώτιση και μακροημέρευση για να συνεχίσετε το δύσκολο αλλά ζωοφόρο έργο σας, τη σωτηρία του χριστεπώνυμου ποιμήνου σας και του λαού του, που σύσσωμος σας απευθύνει καλώς όρισμα. Σας ευχαριστώ πολύ. Μακαριώτατε, σας καλωσορίζουμε με τη σειρά μας οι μαθητές του πρώτου ιστορικού σχολείου. Η σημερινή επίσκεψη μας ενθαρρύνει πραγματικά και ως εκπρόσωπος του εκατεμελούς και όλων των μαθητών, δράτανε της ευκαιρίας να σας παρακαλέσω να μιλάτε για εμάς τους νέους, συνεχώς, στη δύσκολη αυτή εποχή που διανύουμε και βρίσκουν όλες τις πόρτες ερμητικά κλειστές. Σας παρακαλούμε λοιπόν να κρατάτε την πόρτα της Εκκλησίας ανοιχτή. Και λέγοντας αυτό, θέλουμε από τα βάθη της καρδιάς μας να ευχαριστήσουμε τον χαρισματικό Μητροπολίτη, σεβασμένο τον κύριο Νεκτάρη, του οποίου η εδώ παρουσία στην Μητρόπολη μας είναι τόσο ζωντανή πνευματικά, όσο και οι καθημερινές ενέργειές του μας προσφέρουν την ελπίδα που κάθε νέος έχει ανάγκη. Ο Σεβασμιότατος είναι το πρόσωπο που κρατάει τους νέους κοντά στην Εκκλησία και παραμένει ενεργή σε έργα αγάπης στις δύσκολες μέρες που διανύει η πατρίδα μας.
Δημότατοι άρχοντες, αγαπητοί μου αδελφοί, αγαπητά μου παιδιά, σεβαστοί πατέρες, τον μητροπολίτη σας, για μένα τον πατέρα Νεκτάριο, τον είχα στενό συνεργάτη επί 30 περίπου χρόνια. Πάντοτε έλεγα και είχα στη σκέψη μου και του το έλεγα πολλές φορές, είσαι απρόβλεπτος. Δηλαδή, μπορεί να προγραμματίσουμε 3 έργα την ημέρα και μπορεί να σε μπλέξει από το πρωί μέχρι τη νύχτα, να σε γυρίζει από χωριό σε χωριό, κατασκήνωση σε κατασκήνωση, από κέντρο νεότητος σε κέντρο νεότητος, ασταμάτητα. Έτσι λοιπόν και σήμερα με επίεσε και μου είπε θα κάνουμε τα θηροδείξια, μετά λέει πάμε λίγο στο Βιβλιοπολείο και θα έρθουμε. Και ενώ έχω άλλη υποχρέωση 8 η ώρα στην Αθήνα, τώρα λοιπόν καταλαβαίνετε πώς έχω μπλέξει. Τον ευχαριστώ όμως για τις όλες αυτές τις προσπάθειες, υπάρχει ένας ιερός σκοπός. Άκουσα σοβαρότατες σκέψεις, άκουσα σπουδαία πράγματα και από τα παιδιά και από τους εκπροσώπους μιλητές. Και θα ήταν πολύ δύσκολο βλέποντας τις ομάδες των ανθρώπων που είναι κοντά μας εδώ σήμερα. Όταν μιλάμε με τους γονείς πολλές φορές, είναι στους παλιότερα που δεν ήμουν αρχιεπίσκοπος, είχα περισσότερη ευκαιρία. Έβλεπα την αγωνία των γονέων. Ξέρετε, το παιδί μου μέχρι τα 13 ήταν ένα φρόνιμο παιδί, ερχόταν από πηγαίνουμε. Τώρα το βλέπω μετά τα 14-15 χρόνια, δεν θέλει να έρθετε μαζί μας στις εκδηλώσεις, αποκόβεται, το βλέπω σκεπτικό, άλλοτε είναι ενθουσιώδες, με θυμάτως ενθουσιασμό το βλέπει, άλλοτε είναι μελαγχολικό, νευρικό. Κάνω το πάνω για να μην του λείψει τίποτα. Και ερχόταν και το παιδί στη συζήτηση τα παιδιά. Και ενώ έχω την εικόνα μέσα μου τη συνεχούς προσφοράς των γονέων, ακούω το παιδί σε αυτή την ηλικία. Λυπάμαι, αλλά οι γονείς μου δεν με καταλαβαίνουν. Δηλαδή όλος ο κόπος των γονιών δεν έπιασε τόπο. Πολλές φορές σκέφτομαι μήπως θα ήταν καλύτερα να κάνω τη ζωή μου όπως θέλω, ελεύθερος. Επανάσταση, επικίνδυνη κατάσταση, είναι κάτι που πρέπει να μας απασχολήσει. Η μητέρα με αγωνία, ξέρετε, ενώ δεν έβγαινε το παιδί, τώρα ποια ώρα είναι η καλύτερη που πρέπει να έρθει στο σπίτι όταν βγαίνει. 11, 10. Και όταν λες το παιδί, 10 ώρα να είσαι στο σπίτι σου τώρα, λέει, είναι κάτι χαμογελαστά. Μα πάτε, τέτοια ώρα δεν έχει βγει κανείς έξω. Μετά τις 11 βγαίνουνε. Πώς διαφυρώνονται όλα αυτά τα πράγματα και πώς τα αντιμετωπίζουμε. Θα ξέρουμε ότι τα παιδιά μας, αν δεν κάνουμε αυτή την επανάσταση σε αυτά τα χρόνια, θα την κάνουμε στα 25 και στα 28. Και η επανάσταση στα μικρά τα χρόνια είναι η φυσιολογική. Η επανάσταση στα 28 χρόνια δεν είναι η φυσιολογική. Ρώτησαν οι συνεργάτες, κύριε Πρόεδρε, πού θα βάλουμε τη γραμματεία των γραμμάτων, της παιδείας και τη γραμματεία των εκκλησιαστικών. Πώς θα τα χωρίσουμε, πού θα τα κάνουμε βάλουμε αυτά τα πράγματα. Ο Καποδίστριας απάντησε, είστε ανόητοι.
είναι ποτέ δυνατόν να χωριστεί η παιδεία από τη θρησκεία? Αυτά τα δύο πράγματα πάνε μαζί, διότι και τα δυο, οι δύο αυτοί φορείς, έχουν την ίδια πηγή του φωτός. Όσοι από εμάς είναι στην ηλικία μου και ίσως πιο μεγάλοι, θα θυμούνται ότι στα χωριά ήταν το σχολείο στο οικόπεδο της Εκκλησίας και πλάι η κοινότητα. Και έξω από το σχολείο, από την Εκκλησία, τα πεζούλια, τα χωριά της τουρκοκρατίας, σώζονται ακόμα σε μερικές παλιές εκκλησίες. Γιατί μετά το διευκόλ, οι δάσκαλοι, ο παπάς, οι άρχοντες της κοινότητας, έμεναν και κουβέντιαζαν όλοι μαζί για τα προβλήματα της κοινότητας. Τι θα έκαναν και πώς θα αντιμετωπίσουν. Σήμερα βέβαια για λόγους πολεοδομικούς, τεχνικούς, γεωγραφικά, αλλού είναι το σχολείο, αλλού είναι η εκκλησία, σε μεγάλη απόσταση. Αλλά όμως δεν είναι μόνο αυτό. Αυτή η απόσταση είναι και η άλλη απόσταση των σχέσεων. Αρχίζει λοιπόν, αν δεν έχει γίνει, γίνεται στην πράξη ο χωρισμός αυτών των δύο πραγμάτων. Και αυτό πρέπει πάρα πολύ και να το σκεφτούμε και να προβληματιστούμε. Η υφυπουργός μας της παιδείας, η οποία είναι μια καταξιωμένη επιστήμονα, έχει κάνει μεγάλες σπουδές, αλλά δεν σημαίνει όμως ότι όποιος κάνει τις σπουδές μπορεί να λύσει και τα προβλήματα. Για να θυμηθείτε την ημέρα του αγιασμού των σχολείων, το Ευαγγέλιο που λέμε, λέει να αυξάνεστε, να μεγαλώνετε στη σοφία των γραμμάτων, αλλά όχι μόνο, και στην σοφία την άνθεν κατεχουμένη. Έχουμε δυο σοφίες. Η σοφία που βγαίνει από την εμπειρία, την μελέτη, στο διάβασμα, και τη σοφία εκείνη η οποία κατέρχεται άνθεν. Εκεί που συναντιόνται αυτά τα δυο είδη της σοφίας, ανθρώπινης και θεϊκής, εκεί είναι το χάρισμα του ανθρώπου και ο άνθρωπος γίνεται χαρισματούχος. Αντιθέτως μπορεί να έχουμε εκπαιδευτικούς, στήμονες μεγάλους, που έχουν πολλά βραβεία σε γράμματα, αλλά έχουν στέρηση στην πνευματικότητα, οι οποίοι όχι μόνο τον εαυτό του δεν μπορούν να βοηθήσουν, ούτε την οικογένειά του δεν μπορούν να βοηθήσουν, ούτε το περιβάλλον μπορούν να βοηθήσουν. Έτσι λοιπόν η κυρία που υπουργός σας είπε, ότι πρέπει να ξαναγράψουμε την ιστορία, διότι η ιστορία δεν είναι αληθινή. Πρέπει να δούμε δύο πλευρές της ιστορίας, την ιστορικότητα και την εθνότητα. Και το εθνικό δεν μας ενδιαφέρει και τα δικά της παραδείγματα. Μας ενδιαφέρει η σειρά των γεγονότων. Είναι μια θεωρία νεοφανής, αλλά εκ του ασφαλούς. Δείτε λοιπόν τώρα μετά την μελέτη και τη σκέψη που μας είπε εδώ πέρα ο υπεύθυνος, ο διευθυντής των γραμμάτων αυτών. Όταν ο Κολοκοτρώνης και όλοι αυτοί οι ωραίες ερώτησες που αναγνωρίζουν έλεγαν «Αγωνίζομαι και πεθαίνω για του Χριστού την πίστη, την Αγία και της πατρίδος την ελευθερία». Αυτό ήταν η ιστορικότητα ή η εθνότητα. Δηλαδή αυτό τον αγώνα που σκοτώταν τώρα το έκανε για να τον γράψει ιστορία κάποτε. Δεν ξέρω ποιος θα δει αυτή την ερμηνεία. Ή όταν ο Αθανάσιος διάκος σουρνίζεται και λέει
Εγώ Γρεκός γεννήθηκα, Γρεκός και θα πεθάνω, του λέει αναδειχθεί την πίστη του και την πατρίδα του. Άραγε συγγυζόμενος, σκεφτόταν ότι όλα αυτά γίνονται για να έρθει κάποιος αύριος ιστορικός να τα γράψει και δεν είχε σχέση καμία με την πίστη του, καμία με τα ιδανικά του, καμία με τον αγώνα του. Είναι ένα ερώτημα και θα είναι ευκαιρία αν από αυτόν τον χώρο απόψε του να φύγει εδώ στα παιδιά και στους γονείς έβγαινε το ερώτημα και να μας έδινε την απάντηση η Υπουργός και οι πατέρες μας και όλοι που αγωνίστηκαν και θυσιάστηκαν το έκαναν για την ιστορία αυτό το πράγμα ή το έκαναν για την πίστη την Αγία και της πατρίδας στην ευκαιρία. Έτσι λοιπόν ευχαριστώ για τις αφορμές που μας έδωσε ο Διευθυντής των Σχολείων. Και έρχομαι τώρα στην Εκοδό, στο κλείσι, μάλλον δύσκολο. Δεν πρέπει όμως ούτε ο πανικός να μας πιάσει, ούτε η απελπισία. Είναι μία από τις κρίσεις, από τις πολλές κρίσεις που έχει περάσει η πατρίδα μας. Θα μπορέσουμε σιγά σιγά με την υπομονή μας, με τον αγώνα μας και είπε ο Δήμαρχος με τη διόρθωση των λαθών μας, αν καταλάβουμε ποια ήταν τα λάθη και τα επαναρθώσουμε, να ξαναρχίσουμε να γίνουμε αυτό που όλοι επιθυμούμε. Αυτός ο τόπος να δει τον δρόμο, να βρει τη δική του την έκφραση, εκείνο που όλοι να θεωρούν. Χαίρομαι που οι άρχοντες, από ό,τι μου έλεγε εδώ ο Σεβασμιότατος, συνεργάζεστε άριστα για τα καλά πράγματα. Πρώτη πρωτεύουσα του Μυρηνικού κράτους.
αναμένοντας την άφηξή σας, άφησα τη σκέψη μου να τρέξει μερικές δεκαετίες πριν και σταμάτησα την ημέρα της χειροτονίας σας ως Μητροπολίτη Τυχών και Λεβαδίας, 1981. Ήταν μια μέρα χαρά για όλους μας. Το ίδιο βράδυ, για μικρή παρέα συνεργατών σας, συναντήκαμε μαζί σας και ξεδιπλώσατε τα σχέδια και τους οραματισμούς σας. Δεν θα ξεχάνω τα λόγια σας. Προτεραιότητά μας θα είναι τα νέα παιδιά. Πριν τόσο δύσκολες καταστάσεις και θα πρέπει να σταθούμε πλάι τους. Την ίδια ώρα θυμάμαι που αναθέσατε την ευθύνη του τομέα νεότητος της μια γεράς μετροπόλεως Τυχών και Λεβαδίας. Ήταν ιδιαίτερα τιμητικό για μένα, αλλά και η ευθύνη πολύ μεγάλη. Όλα αυτά τα χρόνια, η ανασχόλησή με τα νέα παιδιά ήταν ένα σχολείο, ένα πανεπιστήμιο, μια μεγάλη εμπειρία. Κοντά σας εργαστήκαμε κι εγώ και οι άλλοι αδελφοί με άνεση και πνεύμα ελευθερίας. Πριν δύο χρόνια, η Εκκλησία μου επιστέφθηκε τη διαβίβαση της Ιεράς Μητροπόλεως Αργολίδους. Θυμήθηκα τα λόγια σας και τόνισα κι εγώ ότι προτεραιότητα θα έχουν τα νέα παιδιά που σήμερα περνούν ακόμα περισσότερες δυσκολίες. Δοξάζω τον Θεό που βρήκα καλούς συνεργάτες. Δοξάζω τον Θεό που η επικοινωνία και η συνεργασία με τις τοπικές αρχές είναι άψογη. Όλους μας συνδέει ο κοινός σκοπός, όπως είπατε, η διακονία του ανθρώπου. Αλλά και δοξάζω τον Θεό που και η συνεργασία με τον εκπαιδευτικό κόσμο είναι σε άριστο επίπεδο. Και παράλληλα, η ανταπόκριση των νέων παιδιών είναι συγκινητική. Όλα αυτά τα χρόνια άκουσα άπειρες εξομολογήσεις. Είχα αμέτρητες συζητήσεις με τα νέα παιδιά και πάντα προσπαθούσα να βοηθήσω με τις στοχές μου γνώσεις και δυνάμεις. Εδώ και καιρό μια έντονη σκέψη με απασχολούσε. Κάποιο βιβλίο το ρήθημα που να απευθύνεται ειδικά στους εφήβους για να βοηθηθούν στο ταξίδι τους, στο δύσκολο αυτό ταξίδι. Μετά από πολύ κόπο και πολλές προσπάθειες, το βιβλίο αυτό κυκλοφορεί σήμερα και θα δοθεί ως ένα μικρό δώρο σε όλα τα παιδιά, μαθητές και μαθήτριες της Ιεράς Μητροπόλεως Αργολίδους αμέσως μετά τις γιορτές. Στη σύνταξη του βιβλίου πρέπει να το σημειώσω αυτό, βοήθησαν και τα ίδια τα παιδιά από τον Άγλιο και το Άγλος. Βοήθησαν με τη φρεσκάδα τους, την κριτική τους, τις παρατηρήσεις τους και τα ευχαριστώ για αυτή τη συμβολή τους. Και τον ορκωμό σας σήμερα εγκαινιάζουμε σε λίγο το νέο βιβλιοπωλείο της Ιεράς Μητροπόλεως, καθώς και ο νέος εκδοτικός οίκος της Ιεράς Μητροπόλεως Αργολίδος, με τον τίτλο «Επιστροφή». Και είμαστε ευτυχείς που το πρώτο βιβλίο, αφιερωμένο στο ταξίδι της εφηβείας, θα το εκλογήσετε εσείς και θα το προσφέρουμε σε εσάς ως αναμνηστικό δώρο. Και πάλι θερμά σας ευχαριστούμε και παρακαλούμε να θυμάστε τις προσευχές σας και τούτο τον όμορφο λαό της Ιεράς Μητροπόλεως Αργολίδου. Ευδόκισας, Κύριε, την γη σου,
προστί των επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα, πρόσχομαι. Τεκνοντήτε πιστός ο λόγος και περί τούτων πολεμέσαι διαβεβαιώστε, ή να φροντίζωση καλών έργων προείσταστε. Ουρανός και γη παραλέψονται δε λόγοι ου μη παρέλθωση, περί δε της ημέρας εκείνης και της ώρας ου δυσίδε, ουδέ οι άγγελοι των ουρανών ή μη ο πατήρ μου μόνος, μόσχρονται η μέρα του Νόε ούτως έστε και παρουσία του ή του ανθρώπου, περιβουλείτε ουν ότι πήρατε επί ώρα Κύριος ημών έρχεται, εκείνο δε γυναίσκεται ότι η ίδιο οικοδεσπότη ή αφυλακή ο κλέφτης έρχεται, περιβόρησαν Κανείας εντυρηγίνε την υγείαν αυτού. Κύριε Λέησον, με Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Ιερονήμου, σχολάει τη δεσπότα, πας της εν Χριστώ ημών αδελφότητος Κυρίου δεηθώμε. Κύριε Λέησον, τα πάντων των Αγίων ημών εύσαντες, δε αυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωή ημών, στον Θεό παραθώμεθα. Πρέπει η πάσα δόξα τιμή και προσκύνηση στο Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύματι, νυν και αΐ, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ειρήνη πάση. Και το πνεύμα Κύριου. Φανάσιμο, Κύριο στο ψυχόνιο των σωμάτων ημών και στη δόξα και ευχαριστία και προσκύνηση να αναπέμπομεν σι το ανάρχο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωπιό σου πνεύμα την ίδια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Ευσεβέσει κατεναντίον δωρούμενο και τόσων φυλάτων δια του Σταύρου σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομία σου, νίκας της ευσεβέσει κατεναντίον δωρούμενο τόσων φυλάτων δια του Σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομία σου, νίκας της ευσεβέσει κατεναντίον δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του Σταυρού σου πολίτευμα. Τόσων ωραίων ξύουσι μας πίσων Θεοτό και Παρθένε, παρορώσα τα πνημελήματα ημών και παρέχουσα ιάματα της εν πίστη λαμβάνουσι την ευλογία σου άκραντε. Ιησού Χριστέ, να ανθρωπίσας Θεός ημών, εν κόπο και μόχθα γενόμενος και δημέτρα επί τη δεύματα γεσάμενος, αλλά και τους Αγίους Αποστόλους, από τις εργασίες καλέσας μετά την ευλογόν Αγιά σας. Αυτός Κύριε πρώτος σημείο εργάτης και τεχνικός, ευλόγησε μας και τα έργα ημών κάρτα, όλοι το ονοματί σου καταρχόμαστε σύνοχο. Όλοι των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημών. Γι' αυτόν του Αγίου Πατρός και Αρχιεπισκόπη ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημών. Αμήν. Μακαριότατε, δύο από τα σημαντικότερα πνευματικά κληροδοτήματα μας άφησε ο Μακαριστός, προκάτω πρόσωπο Μητροπολίτης Αλεωλίδος κ. Ιάκωβος, είναι ο ραδιοφωνικός σταθμός για το βιβλιοπωλείο της σειράς Μητροπόλεως Αλεωλίδος. Είναι δύο σπουδαία μέσα για την προβολή και διάδοση του Λόγου του Θεού. Και στα δύο εργάστηκαν και εργάζονται εθελοντικά πολλοί συνεργάτες της σειράς Μητροπόλεως,
και θέλω να τους ευχαριστήσω για την πολύχρονη προσφορά τους. Σήμερα θελήσαμε να κάνουμε ένα ακόμα βήμα πιο πέρα και να αξιοποιήσουμε ακόμη καλύτερα το βιβλιοπωλείο. Και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε να το εγκαινιάσετε αυτή την σημαντική μέρα για μας και να φυθείτε να γίνει ένα κέντρο πνευματικού εφοδιασμού. Thank you.